Καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Είμαι ο Νικόλας και σήμερα, παιδιά, θα βαθμολογήσουμε τη σοκολάτα του Mr. Beast. Βαθμολογούμε τα snacks part 7 νομίζω, ή 6 κάπου εκεί. Και να ξέρετε ότι συγγνώμη που έχω να ανεβάσω βίντεο τόσο καιρό, επειδή είχα παρατήσει για λίγο καιρό το κανάλι, γιατί είχα ασχοληθεί πιο πολύ με τον μπάσκετ. Και αν σας άρεσε και το νέο μου κορίμα, τον πήρα μπούμπα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε τη σοκολάτα του Mr. Beast. Νάτι, την έχω ανοίξει και δοκιμάζουμε. Είναι η Milk Crunch. Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, η σοκολάτα ήταν πάρα πολύ ωραία και θα της βάλω ένα 8,5 στα 10. Πάρα πολύ ωραία σοκολάτα. Θα μπορούσε όμως σε πολύ καλύτερα. Αυτό το βίντεο, μάγκες, αν σας άρεσε, κάντε μία εγγραφή, ένα like, επειδή το like με βοηθάει πάρα πολύ. Να φτάσουμε τα 150 likes. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.